Κάθε μέρα γυναίκα. Κάθε μέρα κάτι διαφορετικό. Κάθε φορά μία απρόσμενη ιδέα. Μυστικά μέρη, μία χρηστική συμβουλή, μία αφορμή για να νιώσεις όμορφα. Μία αφορμή για να νιώσεις γυναίκα everyday. Η γυναίκα everyday ασχολείται καθημερινά με θέματα ομορφιάς. Κάποιοι μύθοι ομορφιάς έρχονται από τη γιαγιά στη μαμά και από τη μαμά σε εμάς. Όπως για παράδειγμα το ότι αν βγάλουμε μια άσπρη τρίχα από τα μαλλιά μας θα φυτρώσουν σαν λερναία ύδρα άλλες 100. Αυτούς τους μύθους ομορφιάς θα καταρρίψουμε σήμερα. Αυτός ο μύθος είναι ο πιο διαδεδομένος και λογικά ανυπόστατος. Από όπου και να αφαιρέσουμε τρίχα, είτε στο τριχωτό της κεφαλής, είτε στο πρόσωπο, είτε στο σώμα, το χειρότερο που μπορούμε να πάθουμε και να μας συμβεί είναι να μας ξαναβγεί η ίδια τρίχα. Γενικότερα, κάθε θύλακας δεν επηρεάζει κανέναν από τους υπόλοιπους. Ένας άλλος μύθος που επικρατεί και δεν ισχύει είναι ότι με την πολλή χρήση μάσκαρα μπορούν να σπάσουν οι βλυφαρίδες μας. Κάτι τέτοιο φυσικά και δεν ισχύει. Είναι τόσο προηγμένα τα προϊόντα καλλιτικών, είτε αυτό είναι foundation, είτε είναι μάσκαρα, που περισσότερο καλό κάνουν παρά κακό. Αυτό που θα έπρεπε να προσέξουμε θα ήταν στο ντεμακιγιάζ να μην τη στρίβουμε πολύ. Όλοι πιστεύουμε ότι οι μαύροι κύκλοι οφείλονται στην κούραση και στην έλλειψη ύπνου. Αυτό όμως είναι μύθος. Οι μαύροι κύκλοι οφείλονται σε κληρονομική προδιάθεση, σε ανεμία, σε κατακράτηση υγρών και γενικότερα σε παθήσεις του θηροειδούς. Άμα ξενυχτήσουμε, σίγουρα επιβαρύνουμε το πρόβλημα, αλλά δεν το προκαλούμε. Ωστόσο, αν θέλουμε να τους προλάβουμε, καλό θα ήταν να χρησιμοποιούμε μια κρέμα ματιών. Άμα θέλουμε τώρα να τους αποχρωματίσουμε γιατί ήδη τους έχουμε, ένα κονσίλερ σε πορτοκαλί απόχρωση. Ένας άλλος μύθος που γενικά πιστεύουν πολλές γυναίκες είναι ότι δεν πρέπει να καταφύγουν σε αντιγυρατικές κρέμες αν δεν έχουν πατήσει τα 30. Κάτι τέτοιο δεν ισχύει, γιατί η κρέμα δεν έχει να κάνει τόσο με την ηλικία όσο με τις ανάγκες του δέρματος. Υπάρχουν κάποιες κοπέλες που μπορεί να είναι μικρότερες και να έχουν ανάγκη γιατί έχουν παρουσιάσει πρόωρη γύρανση. Όπως μπορεί να είναι και κάποιες κυρίες που να είναι στα 35, στα 40 και να μην χρειάζεται καν.